Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παρουσιάσουμε την καινούρια DJI Fly App, η οποία κυκλοφόρησε για να υποστηρίξει το καινούριο drone της DJI, το DJI Flip. Κατευθύνουμε προς το κλασικό σημείο δοκιμών και θα κάνουμε τη δοκιμή με το DJI Mini 4 Pro και το DJI RC2. Μην αμελήσετε λοιπόν να τσεκάρετε κι εσείς, το RC2 έχει και firmware update, τα έβαλα και μέσα στο κανάλι, αλλά θα τα τσεκάρουμε όλα τώρα, να δούμε ότι όλα πάνε καλά και εν συνεχεία να κάνετε και εσείς την αναβάθμιση. Πάμε λίγο να τα ανοίξουμε και να τα στήσουμε. Ωραία, λοιπόν, το DJI Mini 4 Pro είναι κάτω, είμαστε με DJI RC2 όπως σας είπα πριν. Πάμε μέσα να δούμε, έχουμε κάνει αναβάθμιση στη DJI Fly App αλλά και στο firmware για να μπορεί να υποστηρίζει το καινούριο drone της DJI, το DJI Flip, το οποίο κυκλοφόρησε μόλις σήμερα. Φυσικά και θα παρουσιαστεί στο κανάλι. Είμαστε στην αναμονή να έρθει. Μόλις έρθει στα χέρια μας, άμεσα θα ξεκινήσουν οι δοκιμές. Προς το παρόν όμως πάμε να δούμε ότι η καινούργια εφαρμογή DJI Fly App 1.16 είναι ok, αλλά και το καινούριο firmware δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πάμε λοιπόν μέσα. Είναι όλα εντάξει. Βασικά όχι μέσα, θα πάμε έξω και θα πάμε στο Profile, Settings και πάμε τέρμα κάτω και βλέπετε DJI Fly 1.16.0.0. Είναι η τελευταία εφαρμογή. Οι χειριστές φίλοι του καναλιού που έχουν την εφαρμογή DJI Fly της DroneTwix θα πρέπει να περιμένουν κανένα 2 μέρες να βγει η αναβαθμισμένη έκδοση DroneTwix. Από τη στιγμή που ξεπεράσαμε το μεγάλο εμπόδιο που ήταν το Neo, γιατί βάλαν κάτι καινούριο μέσα, θεωρώ ότι σε 2 μέρες το πολύ θα έχει βγει η 1.16 από την DroneTwix. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, 28 δορυφόροι, το έχω βάλει στο auto, πάμε για ένα βασικό range test του χιλιόμετρου, δοκιμάζουμε λειτουργίες και γυρνάμε πίσω. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε, βάζω ένα γράφι, ωραία, και είμαστε στον αέρα. Όλα είναι καλά και ξεκινάμε να κάνουμε το range test στο χιλιόμετρο περίπου. Να δούμε και τις κολόνες εδώ. Θα πάρω και λίγο ύψος, γύρω στα 40 μέτρα, νομίζω καλά είναι. Εκεί 44 μέτρα, μια χαρά. Πάμε λοιπόν, έχει λίγο μίχλη τώρα, το βλέπω. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το range test του χιλιόμετρου. Θα πάω από αυτή την πλευρά. Δεν αναμένεται κάποια διαφορά, απλά επειδή βάζουν ένα καινούριο μοντέλο μέσα στην εφαρμογή και στο χειριστήριο, να τσεκάρουμε ότι όλα είναι καλά και δεν έχουμε κανένα θεματάκι. ...480 μέτρα, 500 σε λίγο. Και προχωράμε χωρίς κανένα πρόβλημα. Από όσο βλέπω όλα είναι μια χαρά για να φτάσουμε στο χιλιόμετρο, και μπορεί να πάμε και λίγο παραπέρα, μια έτσι είναι, μπορεί να έχει λίγο μίχλη, αλλά είναι έτσι ο καιρός χωρίς καθόλου αέρα, και γιατί να μην το εκμεταλλευτούμε, να πάμε να δούμε λίγο και τη θάλασσα. Αν ακούτε θορύβους από το background, είναι γιατί ακριβώς πίσω από αυτό το παρκάκι που είμαι, ένα οικόπεδο που εφάπτεται, κάνουν οικοδομικές εργασίες. Ελπίζω να μην περνάνε πολύ, δεν κάνουν και κάτι, δεν κάνουν και πολύ βαριά πράγματα αυτή τη στιγμή, αλλά έχουμε φτάσει στα 1200 μέτρα και προχωράμε, είμαστε στα 45 μέτρα ύψος. Θα βγω στη θάλασσα, μιας και ήρθα μέχρι εδώ, γιατί όχι. Και μη σας πω, θα πάρω και λίγο ύψος ακόμα, να πάω στα 50. Ωραία. Και την ώρα που θα βγούμε στη θάλασσα θα κάνουμε και μερικές δοκιμές, φωτογραφίες, τα πανόραμα κτλ.
και στο γύρνα θα κάνουμε και το tracking και quick shots για να δούμε ότι όλα είναι μια χαρά. 1500 μέτρα φυσικά χωρίς κανένα πρόβλημα, ούτε καν. Και προχωράμε. 1700, αν θυμάμαι καλά γύρω στα 1800 μέτρα, 1850 είναι η παραλία. Και σιγά σιγά βγαίνουμε προς τα κάτω. Μας έκανε τώρα ένα κάτι, αλλά περάσαμε πάνω από αυτό το κτίσμα ξενοδοχείο, το οποίο είναι γεμάτο Wi-Fi, καταλαβαίνετε τι γίνεται. 2 χιλιόμετρα, θα προχωρήσω λίγο ακόμα μπροστά πριν σταματήσω, και εδώ 200 θα γυρίσω, θα σταματήσω το βίντεο και θα πάμε να βγάλουμε 2-3 φωτογραφίες να δούμε ότι όλα είναι καλά. Βλέπετε ότι είναι ο μιχλώδης ο καιρός, θα μειώσω λίγο και το brightness. Μια χαρά οι φωτογραφίες. Θα πάμε λίγο έτσι που είμαστε εδώ να βγάλουμε και ένα πανόραμα wide angle και θα το αφήσω σε αυτές τις ρυθμίσεις, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο. Όλα είναι καλά. Και ωραία. Και θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο να κάνω άλλο ένα πανόραμα, αλλά circle αυτή τη φορά, γιατί είχα παρατηρήσει, όχι circle, συγγνώμη, sphere αυτή τη φορά, το οποίο είναι λίγο μεγαλύτερο. Είχα παρατηρήσει ένα θεματάκι τελευταία φορά που είχα κάνει circle και θέλω να δω αν έχει διορθωθεί και αυτό. Δεν είχαν γίνει stitch καλά 2 φωτογραφίες από όλες, αλλά σου χάλαγε το planet που λέμε. Οπότε θα τραβήξω εδώ ένα και θα το δω μετά αν είναι όλα εντάξει. Παίρνει λίγο παραπάνω χρόνο, γιατί βγάζει πάνω κάτω αριστερά δεξιά γύρω γύρω. Ωραία. Σε λίγο τελειώνει και θα πάρουμε το δρόμο της επιστροφής για να δοκιμάσουμε το subject tracking. Και τα quick shots σε μένα. Νομίζω ότι πλησιάζουμε στο τέλος. Νομίζω αυτή είναι η τελευταία. Ναι, πρέπει να είναι η τελευταία. Ωραία, 50% τελείωσε και παίρνουμε σιγά σιγά το δρόμο της επιστροφής προς το H. Διάφοροι φίλοι μου είπαν για το Mini 4K που δεν έχει το H και δεν πρόκειται να τα αποκτήσει, παιδιά, γιατί είναι θέμα κατηγορίας, όπως το έγραψα και σε κάποιο φίλο του καναλιού, και marketing, κατηγορίες και marketing. Θα αλλάξω να πάω σε βίντεο. Ωραία. Μου ήρθε και ένα μήνυμα, ξέχασα να βάλω το τηλέφωνο στο αθόρυβο. Το βάλω λίγο στο cruise control και βάλουμε λίγο το τηλέφωνο στο αθόρυβο να μην μας ενοχλούν. Ωραία. Στο τσάκ το πρόλαβα. Είναι, καμιά φορά το βάζεις στο αθόρυβο, δεν σε παίρνει κανένας, και μία φορά που το ξεχνάς να το βάλεις αρχίζουν τα μηνύματα. Λοιπόν, γυρνάμε προς τα πίσω, όλα είναι καλά με το range test μας και με τα panorama shots και με τις φωτογραφίες και με το βίντεο. Ερχόμαστε να κάνουμε μία δοκιμή, το subject tracking, εδώ που έχει αυτοκίνητα στην πλατεία. Είμαστε ακόμα, για να καταλάβετε, στα 1100 κάτι χιλιόμετρα και πλησιάζουμε. Αν δεν είχε αυτή την ομίχλη, νομίζω είναι η τέλεια μέρα για πτήση και ώρα. Αλλά αυτή η ομίχλη χαλάει και τα βίντεο και τις φωτογραφίες.
Ωραία, πλησιάζουμε λίγο κάπου να έχουμε κινητούς στόχους. Εδώ. Θα κατέβω λίγο κάτω, όχι πολύ, και θα πατήσω στο focus track που είναι αριστερά. Όπως βλέπετε όλοι οι στόχοι έχουν μπει στην οθόνη μας και αν πατήσω πάνω σε ένα κατευθείαν το βρήκε και το ακολουθάει. Το έχω βάλει spotlight τώρα, απλά θα γυρνάει τον drone προς τα εκεί. Μόλις ξεκινήσει θα το δείτε, δεν το έχω βάλει active track. Όπως βλέπετε το κάνει track κανονικότατα. Πολύ ωραία. Είναι αρκετά εντυπωσιακό. Καταρχάς το ότι έχουν βάλει το focus track αριστερά πάνω στην οθόνη που πετάμε και δεν χρειάζεται να μπούμε στο μενού για να κάνουμε subject tracking, είναι πολύ βολικό. Και το Mini 4 Pro θα έλεγα ότι έχει πολύ εντυπωσιακό tracking feature, ας πούμε, πώς να το πω, λειτουργία, ορίστε τη βρήκα τη λέξη, μπλέξαμε με τα αγγλικά, και είναι καλύτερη και από το Mavic 3, δοκιμασμένη. Λοιπόν, έρχομαι προς τα πίσω να δοκιμάσω πάνω μου, έρχομαι εδώ να δοκιμάσω πάνω μου, το βλέπω το Mini 4 Pro στον αέρα, μπορεί να μην το βλέπετε εσείς γιατί είναι λίγο ψηλά, αλλά τώρα ίσως να το βλέπετε που το έχω κατεβάσει ύψος, και σε αυτό το σημείο θα έρθω έτσι και πάρα πολύ απλά θα κάνουμε ένα drone που είναι απλό και subject είμαι εγώ, με βρήκε κατευθείαν, βάλτε και στα 40 μέτρα για να δούμε κάτι, και πάμε λοιπόν να δούμε ότι εκτελεί το drone πολύ ωραία, χωρίς κανένα πρόβλημα. Και φυσικά μόλις τελειώσει 40 μέτρα τα έφτασε και τώρα σιγά σιγά θα αρχίσει να γυρνάει προς τα πίσω. Νομίζω ότι όλα είναι καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Κάναμε και μια αρκετά μεγάλη πτήση σήμερα σε σχέση με τις συνηθισμένες δοκιμαστικές πτήσεις που κάνουμε του χιλιόμετρου. Το Mini 4 ήρθε πίσω, αλλά για κάποιο λόγο κοιτάει αλλού νταλού και η κάμερα κοιτάει και απάνω, και πρέπει να είναι, παιδιά, αυτό το θεματάκι που είχε, ότι όταν έκανε quick shot μου βγήκε τώρα, θυμάστε, το είχε στο Mini 4K, το δοκιμάσαμε, ή στο 4 Pro, δεν θυμάμαι, κάπου κάναμε δοκιμή, σας το είχα πει, κάναμε δοκιμή και σας λέω ότι υπάρχει ένα τέτοιο πρόβλημα και μου βγήκε, εκείνη τη φορά δεν μου βγήκε και μου βγήκε τώρα. Δεν κοιτάει τελείως πάνω η κάμερα, αλλά κοιτάει στον ουρανό, δεν γύρισε εκεί πέρα που ήταν να γυρίσει. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ θα πάω προς τα πίσω. Δεν είναι φοβερό πρόβλημα, δεν δημιουργεί πρόβλημα στην πτήση ή κάτι τέτοιο. Απλά καλό θα είναι να φτιαχτεί. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και την προσγείωσή μας και να κλείσουμε το βίντεο. Πολύ ωραία, το Mini 4 Pro είναι κάτω. Δοκιμάσαμε DJI Fly 1.16.0, η καινούργια DJI Fly που υποστηρίζει το DJI Flip που κυκλοφόρησε σήμερα, μαζί και με το καινούριο firmware του DJI RC2 που υποστηρίζει βέβαια και αυτό το Flip. Λένε μέσα ότι κάνανε και κάποιες διορθώσεις. Οκ, δεν είδα κάτι εγώ περίεργο. Νομίζω ότι είναι όλα εντάξει να προχωρήσετε στην αναβάθμιση. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!